Γεια σας, πρόσφατα έδειχνα αυτό εδώ το φαλενόψις, το οποίο μου είπαν ότι μοιάζει με σελεριάνα, μπορεί να είναι και υβρίδιο με στιουαρτιάνα. Μη είπαν ένα όνομα, είναι λίγο δύσκολο, θα ψάξουμε πώς το λένε. Και εγώ ανέφερα ότι αυτό το φαλενόψις είχαμε θεραπεύσει και με ρώτησαν πώς δηλαδή γίνεται να φτιάξουμε ρίζες σε ένα φαλενόψις. Σήμερα μιλάω μόνο για το φαλενόψις. Και σύν που ήθελα να δείξω τα λουλούδια που με έκαναν δώρο ή που έκανα δώρο εγώ για τα γενέθλιά μου. Δεν είναι πολλά αυτή τη φορά, αλλά είναι πολύ καλά, πολύ ωραία. Εδώ είναι αυτό εδώ το συμπίντιο που όλοι έχετε δει, πιθανόν έχετε δει. Δυστυχώς έριξε τα περισσότερα μπουμπούκια και αμφοφόρα στελέχη, αλλά αυτό δικαιολογείται γιατί όπως ξέρετε έκανε και παγωνιά πάρα πολύ και αυτά τα φυτά δεν ξέρω για ποιο λόγο τα κρατάνε βουτυγμένα σε νερό. Εμένα με ενδιαφέρει το φυτό να μην πάθει τίποτα, να είναι καλά, τα μπουμπούκια φτιάχνονται. Μετά στο ίδιο ανθοπολείο έδωσαν σε μία φίλη μου αυτό εδώ το φαλενόψις και είπαν να δώσει σε μένα να το φτιάξω, ως συνήθως. Είχε εδώ βαμβακάδα, την καθάρισα, έριξα οξυζενέ και καθάρισα πολύ καλά. Τώρα δεν βλέπω κανένα τέτοιο, κανένα ζωήφιο μέσα, αλλά παρακολουθώ. Αυτό είναι σε καραντίνα, είναι σε άλλο δωμάτιο από τις άλλες ορχιδέες. Και ήθελα να σημειώσω κάτι, ότι όταν θέλω τελευταίο καιρό να φτιάξω φαλενόψεις, δηλαδή να αποκτήσει πολλές ρίζες και γενικά να γίνει καλά, το μετεφυτεύω αμέσως. Όταν το φέρνω από το μαγαζί ή μου φέρνουν δώρο, μετεφυτεύω, καθαρίζω, κόβω τις ρίζες, αλλάζω υπόστρωμα και βάζω σε ένα δωμάτιο που δεν έχει φως τεχνητό, δηλαδή μόνο με το φως της ημέρας. Είναι σκοτεινά, έχει ήλιο, δεν βάζω επιπλέον φως. Γιατί οι ρίζες αναπτύσσονται καλύτερα σε σκιασμένο μέρος, σε μερική σκιά ας το πούμε. Και δηλαδή μεταφυτεύω, δεν ποτίζω καμιά εβδομάδα, μετά ποτίζω και αφήνω για πάλι μία εβδομάδα, 10 μέρες, 2 εβδομάδες απότεστο. Όταν τους βάζουν σε αυτές τις συνθήκες, αναγκάζονται να βγάζουν ρίζες για να ψάξουν ατμοσφαιρική υγρασία. Η ατμοσφαιρική ή μέσα στο υπόστρωμα. Και αυτό προκαλεί ανάπτυξη ριζών. Και ήθελα να σημειώσω ότι και για όλα τα δικά μου τα φυτά που απάνθησαν, τα βάζω σε σημείο χωρίς τεχνητό φως και αρχίζουν και βγάζουν πηδάκια. Δηλαδή όταν θέλουμε να μας βγάλει αμφοφόρος τέλεχος, βάζουμε με επιπλέον φως. Όταν θέλουμε να αναπτυχθούν ρίζες ή να βγάλουν πηδάκια, βάζουμε με φυσικό φως, φως της ημέρας. Αυτό αρκεί, τουλάχιστον για μένα. Πάντα δοκιμάζουμε. Δεν πιστεύουμε σε κανέναν, όπως είπαμε, δοκιμάζουμε, κοιτάμε τις συνθήκες μας κλιματικές, τις συνθήκες του σπιτιού και βλέπουμε. Άμα βλέπουμε ότι το φυτό προχωράει καλά, συνεχίζουμε αυτή τη μέθοδο. Αν όχι, αλλάζουμε και ψάχνουμε κάτι άλλο. Μετά από στιγμή που θα βγάλει το φυτό ρίζες, εγώ του βάζω εκεί που έχω όλους τους άλλους φαλενόψεις. Εδώ είχε ένα χαλασμένο φυλαράκι, εδώ όπως βλέπετε, το έβγαλα και δίπλα αρχίζει, και εδώ ήταν ένα χαλασμένο, και δίπλα αρχίζει και τρινίζει η βάση, αλλά πιστεύω ότι επειδή το τραυμάτισα όταν έβγαζα το άλλο φύλλο. Μέχρι τώρα δεν φαίνεται να έχει πάθει κάτι χειρότερο, δεν έχει πολλές ρίζες, αλλά και αυτές που έχει νομίζω ότι δουλεύουν. Αυτό εδώ είναι σε χειρότερη μοίρα, θα δούμε τι θα γίνει. Αυτό έχει αμφιδοτηθεί πάρα πολύ.
Αλλά θα προσπαθήσουμε να το σώσουμε. Και τι άλλο ήθελα να σημειώσω. Υπάρχουν πιθανότητες να μην μπορούμε να φτιάξουμε το φυτό μας να γίνει καλά. Δηλαδή να κάνουμε όλα καλά, να κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες θεραπείας, αλλά το φυτό είναι τόσο αδύναμο, τόσο... Δηλαδή παρά τις προσπάθειές μας πεθαίνει. Υπάρχουν και σε πολλούς ανθρώπους, έχει τύχει αυτό και σε μένα τυχαίνει, δεν είναι τέλος του κόσμου. Όπως κάθε ζωντανός οργανισμός, καταλαβαίνετε, υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι για αυτό το φυτό. Και το τελευταίο που ήθελα να δείξω, επίσης δώρο από τη φιλενάδα μου Αλέκα, αυτό εδώ το ανθούριο με πολύ ωραίο λουλούδι, πολύ παράξενο, δεν έχω δει τέτοιο, και θα χρειαστεί να το κάνω φίλο, γιατί με τα ανθούριο εγώ δεν έχω πολύ παρεδώσει. Απλώς ξέρω ότι αυτό το φυτό θέλει ατμοσφαιρική υγρασία, γι' αυτό και έβαλα σε αυτό εδώ το κασπό που ανοίγει προς τα πάνω. Στο πάτο έχει λίγο νεράκι, αλλά η γλάστρα δεν ακουμπάει. Απλώς για να εξατμίζεται και να δίνει επιπλέον υγρασία. Αυτό ήθελα να σας πω. Ατμοσφαιρική υγρασία. Αν το βίντεο ήταν χρήσιμο, κάντε like. Αν έχετε ερωτήσεις, γραφτείτε στο κανάλι μου, θα απαντήσω ευχαρίστως.